Καλημερίζουμε λοιπόν τον Ευθύμιο Νικολαίδη, διδάκτορα Ιστορίας Επιστημών, Διευθυντής Ερευνών του Ινστιτούτου Ιστορικών Ερευνών στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Καλημέρα, δόκτωρα. Καλημέρα και στον Νικόλαο Ασπρούλη, διδάκτορ Θεολογίας, αναπληρωτής Διευθυντής Ακαδημίας Θεολογικών Σπουδών Βόλου. Καλώς Και το ήρθατε, θέμα δόκτωρα. μας και το θέμα του συνεδρίου που θα γίνει το άλλο Σαββατοκύριακο είναι επιστήμη και θρησκεία. Είναι μια άβολη σχέση, είναι μια σχέση που περνάει δυσκολίες ή είναι μια σχέση που έχει περιθώρια να βελτιωθεί και είναι ήδη αγαστή, που θα το θεωρούσα πολύ παράτολμο αυτό να το πούμε, όταν βλέπουμε πολλές φορές, και θα ξεκινήσω από εσάς κύριε Νικολαίδη, πόσες φορές η θρησκεία έχει εκφράσει αντιρρήσεις σε πολλές. Η θρησκεία ή εκπρόσωποι της Εκκλησίας? Εκπρόσωποι της Εκκλησίας λοιπόν και της θρησκείας και της Ορθοδοξίας έχουν εκφράσει αντιρρήσεις και ενστάσεις επί διαφόρων σημείων προόδου που έχει σημειώσει η επιστήμη, είτε πρόκειται για την ιατρική επιστήμη, είτε πρόκειται για τη τεχνολογική επιστήμη. Κοιτάξτε, καταρχάς πρέπει να τονίσω ότι εμείς μελετάμε το θέμα με μια μεθοδολογία η οποία είναι ιστορική. Το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών είναι ένα ίδρυμα επιστημονικό. Δεν έχουμε θεολόγους. Άρα έχουμε μια ματιά η οποία θα έλεγα ότι είναι εξωτερική. Ναι, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι έχετε και μια ιστορική βάση δεδομένων πάνω στην οποία κάνετε την ανάλυση? Κυρίως γιατί είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί. Έχουμε τα τελευταία χρόνια μελετήσει το θέμα ερευνητικά και έχουμε μια αρκετά μεγάλη εμπειρία και μια βάση δεδομένων, πραγματικά όταν μιλάμε για βάση δεδομένων, με βάση δεδομένων των κειμένων που έχουν σχέση με την Ορθοδοξία και τις επιστήμες. Και λέω Ορθοδοξία συγκεκριμένα γιατί ενώ θρησκεία και επιστήμες είναι ένας τομέας ο οποίος έχει αναπτυχθεί ερευνητικά πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια με μια διεθνή βιβλιογραφία τρομερά πλούσια, το μέρος που λέγεται, το κομμάτι της χριστιανοσύνης που λέγεται Ορθοδοξία έχει παραμεληθεί. Δεν είχαμε βιβλιογραφία. Εστιάζετε στην Ορθοδοξία? Εστιάζουμε στην Ορθοδοξία για να καλύψουμε ένα κενό. Μάλιστα. Και ιστοριογραφικό αλλά και βιβλιογραφικό διεθνώς. Αφού λοιπόν μελετάτε τα ιστορικά δεδομένα σε σχέση με αυτή τη σχέση, τι συνάγεται από την πορεία της σχέσης αυτής από τα παλαιότερα χρόνια μέχρι σήμερα? Έχει βελτιωθεί, έχει ομαλοποιηθεί αυτή η σχέση, παραμένει άβολη και δύσκολη? Το άβολη, αν θέλετε, είναι ένας προβοκατόρικος τίτλος. Είναι ο τίτλος του συνεδρίου όμως. Ο τίτλος του συνεδρίου είναι δικός μας. Είναι ο τίτλος του συνεδρίου, να το ξεκαθαρίσουμε. Είναι εντελώς δικός μας και το έχουμε κάνει επίτηδες. Δεν θέλει πολύ ο κόσμος να μας πει και προβοκάτορες. Δώστε τον τίτλο του συνεδρίου τώρα, μια που το αναφέραμε. Ο τίτλος του συνεδρίου είναι Ορθόδοξος Χριστιανισμός και Επιστήμες, μια άβολη σχέση. Μάλιστα, με ερωτηματικό στο τέλος. Ερωτηματικό. Για να ή να απαντηθεί ή να συζητηθεί. Τώρα αυτό, να απαντήσω σύντομα στην ερώτησή σας. Αυτό που χαρακτηρίζει τις σχέσεις Ορθοδοξίας και επιστημών είναι αυτό που λέμε η πολυπλοκότητα. Μάλιστα. Και όταν λέμε πολυπλοκότητα δεν είναι ένας τρόπος για να ξεφύγουμε την απάντηση και να πούμε εντάξει, πολύπλοκα είναι τα πράγματα, ξεφεύγουμε. Οι σχέσεις αυτές δεν είναι πάντα ίδιες. Εξαρτώνται από τα πρόσωπα, από τις εποχές, που εκπροσωπούν από τις καταστάσεις κάθε φορά και μέσα ακριβώς από τους εκπροσώπους της Ορθοδοξίας, αλλά και μέσα στην ίδια την Ορθοδοξία, και μάλιστα θα έλεγα όχι Ορθοδοξία, Ορθοδοξίες, γιατί μελετάμε τις σχέσεις αυτές ανά τον κόσμο, αλλά δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Θα επιμείνω όμως. Ποιες εποχές λοιπόν και με ποιους εκπροσώπους της Ορθοδοξίας πέρασε καλύτερα αυτή η σχέση? Έκανε βήματα πρόοδου και σε ποιες στιγμές πήγε προς τα πίσω? Μένει να το δούμε στο συνέδριο αυτό. Ναι. Τρία πράγματα για να μην σας πω το χρόνο ιστορικά. Καταρχάς, μια χρυσή περίοδος είναι η περίοδος των πατέρων της Εκκλησίας, 4ος αιώνας, όπου πολλοί πατέρες όπως και ο Μέγας Βασίλειος και ο Γρηγόριος ο Νήσης ξαναβλέπουν τις επιστήμες με ελληνική παιδεία και προσπαθούν να τις εντάξουν στον χριστιανισμό. Αυτό είναι μια χρυσή περίοδος. Μια άλλη χρυσή περίοδος είναι η περίοδος του πρώτου Βυζαντινού Ουμανισμού 9ο αιώνα, όπου η Εκκλησία ξαναβάζει τις επιστήμες, και όταν λέμε τις επιστήμες εννοούμε εκείνη την εποχή
την ελληνική φυσική φιλοσοφία και αστρονομία μέσα στην Πατριαρχική Σχολή. Μάλιστα. Και γενικά τις εντάσσεις στο πλαίσιο της Εκκλησίας. Τρίτη χρυσή περίοδος, δεύτερος βυζαντινός σουμαρισμός, 14ος αιώνας. Δεν έχουμε χρυσές περιόδους. Εγώ σας το πήρα ιστορικά. Για πείτε μου, το πιο πρόσφατο δεν υπάρχει. Μένουμε μέχρι εκείνο τον αιώνα, το δεύτερο είπατε. Όχι, πάμε και παρακάτω. Όχι, πιο κοντά είναι αυτό. Ναι, πιο κοντά. Έρχομαστε πιο κοντά. 18ος αιώνας. Κάνω και ένα άλμα. 20ος αιώνας έχουμε τίποτα. 18ος αιώνας περνάει μέσα από την Εκκλησία. 20ος αιώνας είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Υπάρχουν πάρα πολλές τάσεις. Και οπωσδήποτε ορισμένες τάσεις μέσα στις Ορθοδοξίες είναι πάρα πολύ κοντά στις επιστήμες. Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα, αφού θέλετε και τα πρόσφατα, δεκαετία του 50 και του 60, περιοδικό Ακτίνες, το οποίο είναι ένα περιοδικό που δεν είναι ακριβώς εκκλησίας, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά στην Εκκλησία. Αυτό το περιοδικό Ακτίνες έχει ως σκοπό να προάγει τις επιστήμες στον ελληνικό χώρο. Μάλιστα. Και δόκτωρα Σπρούλη, μήπως έχουμε καθυστερήσει να διοργανώσουμε αυτό το πρώτο συνέδριο? Νομίζω ότι έρχεται το συνέδριο αυτό στην κατάλληλη στιγμή και την κατάλληλη εποχή. Όπως γνωρίζουμε όλοι, η εξέλιξη των επιστημών είναι ραγδαία, η εξέλιξη της τεχνολογίας επίσης. Ωστόσο, ειδικά η Ορθόδοξη Εκκλησία δείχνει μια δυσκολία να έρθει σε σχέση με όλη αυτή την νέα πραγματικότητα και νομίζω ότι το συνέδριο αυτό δίνει μια ευκαιρία να υπάρξει μια σοβαρή συζήτηση, ένα σοβαρός διάλογος, γιατί μέχρι τώρα τις περισσότερες φορές γίνεται σε επίπεδο συνθημάτων και όχι σε επίπεδο ουσίας. Ναι, αλλά από την αυγή της δεκαετίας του 90 έχουμε τα ζητήματα της βιοειθικής. Και έχουμε φτάσει στο 2017. Υπάρχουν επίσημες επιτροπές της Εκκλησίας της Ελλάδος, για παράδειγμα, ή και των άλλων Ορθόδοξων Εκκλησιών που ασχολούνται με τέτοια θέματα. Ωστόσο, ξέρετε, ιστορικά, όπως είπε και ο κ. Νικολαίδης, η σχέση Εκκλησίας Ορθόδοξης και επιστημών είναι μια δύσκολη σχέση. Και αυτό οφείλεται κατά κύριο λόγο. Παραμένει μια δύσκολη σχέση. Παραμένει και δεν θα έλεγα άγωνη, ενδεχομένως και άγωνη σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά κυρίως δύσκολη, μια αμφίσιμη σχέση. Και αυτό οφείλεται κυρίως σε ένα ιστορικό λόγο, το γεγονός ότι η ορθοδοξίες χώρες, λέγοντας Ανατολική Ευρώπη και Βαλκάνια, δεν γνώρισαν αυτό που λέμε βασικές ιστορικές στιγμές. Μεταρρύθμιση, αναγέννηση, διαφωτισμό και όλα αυτά. Δεν πέρασαν από όλα αυτά οι ορθόδοξες χώρες, με αποτέλεσμα οτιδήποτε έρχεται από το χώρο της επιστήμης να θεωρείται ότι είναι κάτι εκτός του δικού τους πλαισίου. Δεν έρχεται από τη Δύση. Όμως, θα μου επιτρέψετε, πολεμάται κιόλας. Πολεμάται, όπως είπε και ο κ. Νικολαίδης, σε επίπεδο ενδεχόμενο, όχι σε επίπεδο αρχών. Βλέπετε ότι ήδη από τον 4ο αιώνα οι πατέρες μεγάλοι έχουν σπουδάσει τα πάντα. Είναι πανεπιστήμονες της εποχής εκείνης. Έχουν σπουδάσει ιατρική, αστρονομία, τα πάντα. Μετά την περίοδο μετά την πτώση του Βυζαντίου, έχουμε πάλι ανθρώπους οι οποίοι βγαίνουν ως Βούλγαρες και άλλοι οι οποίοι είναι φυσικοί επιστήμονες, είναι φιλόσοφοι, οι οποίοι είναι ανοιχτά, δεν πάβουν να είναι και πιστοί όμως, και κληρικοί και πιστοί. Ναι. Ακόμα και σήμερα έχουμε ανθρώπους. Εγώ θα αναφερθώ και στον ονόματο, Μητροπολίτης Περγάμου Ιωάννης Δυσβύλλας, ο οποίος είναι, δεν θα έλεγα θειασότης, αλλά είναι υποστηριχτής της θεωρίας της εξέλιξης. Πράγματα τα οποία για τον πολύ κόσμο ή για πολλούς θεολόγους ή και για εκκλησιαστικούς παράγοντες θεωρούνται ότι είναι υπερβολικά. Ωστόσο, από ποιους γίνεται ο πόλεμος ενάντια σε πολλές εξελίξεις και ειδικά στην ιατρική επιστήμη? Και ποιοι θέτουν θέματα βιοειθικής, αν όχι αρχές λοιπόν της Ορθοδοξίας, οι εκπρόσωποι της? Είναι ενδεχομένως μια διαφορετική ή μια διαστρεβλωμένη ερμηνεία αυτών των αρχών. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Ένα από τα βασικά στοιχεία της Ορθόδοξης θεολογίας είναι το ενδιαφέρον για τον άνθρωπο. Θα δούμε όμως ότι το ενδιαφέρον αυτό για τον άνθρωπο υπάρχει και στις επιστήμες. Οι επιστήμες ουσιαστικά σαν επίκεντρο έχουν τον άνθρωπο ή και γενικότερα τη δημιουργία. Είναι κάτι το οποίο είναι ένα κοινό πεδίο και για τη θεολογία και για την επιστήμη, στην οποία μπορεί να υπάρξει διάλογος. Το πώς θα βλέπει η θεολογία τον άνθρωπο και την δημιουργία, τον κόσμο ολόκληρο, πώς θα τον βλέπει από την άλλη μεριά η επιστήμη, εκεί μπορεί να υπάρχουν διαφορές. Αλλά το πεδίο είναι το ίδιο. Σύμφωνοι. Το αντικειμενικό αποτέλεσμα που εσείς επιδιώκετε με βάση αυτό το πρώτο συνέδριο, ποιο είναι? Δηλαδή, πέρα της διερεύνησης των σχέσεων, έχουμε και ένα αποτέλεσμα πρακτικό το οποίο θα επιδοθεί στην Εκκλησία της Ελλάδος ή θα επιδοθεί σε επιστημονικούς φορείς που έχουν με τον ένα με τον άλλο τρόπο κάποια σχέση, κάποια τριβή με την Εκκλησία της Ελλάδος? Ποιο θα είναι το αποτέλεσμα? Ή απλώς καταγραφή? Καταρχάς, το θέμα μας, και όπως σας είπα, το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών είναι ένα ίδρυμα που είναι ένα ίδρυμα επιστημονικό, άρα δεν εμπλέκεται με την Εκκλησία της Ελλάδος. Δεν είμαστε λοιπόν ένας φορέας ο οποίος θα επιδώσει
κάποια αποτελέσματα σε φορείς θεσμικούς της Εκκλησίας. Πέρα από την καταγραφή, η οποία ήδη από μόνη της είναι πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί όπως σας είπα οι Ορθοδοξίες σήμερα έχουν πάρα πολλές φωνές. Άρα, αν δεν καταγράψουμε αυτό που είπε και ο κύριος Ασπρούλης, πρέπει να έχουμε έναν οργανωμένο διάλογο. Για να είστε έναν οργανωμένο διάλογο, πρέπει καταρχάς να έχεις καταγράψει τι λένε οι μεν και τι λένε οι δε. Το είναι πολύ σημαντικό, κεφαλαιόδες. Είναι πολύ σημαντικό και δεν το έχουμε. Αυτό κάνουμε σήμερα. Η επιδίωξη, η μελλοντική επιδίωξη όμως είναι να προσφέρουμε και να προωθήσουμε αυτό που είπα και πριν, ένα οργανωμένο διάλογο. Τι έχει να προσφέρει σήμερα η θρησκεία στις επιστήμες? Τι έχουν να προσφέρουν οι επιστήμες στη θεολογία, λίγο πολύ το ξέρουμε και πραγματικά προσφέρουν. Η θεολογία πολλές φορές έχει χρησιμοποιήσει τις επιστήμες. Το αντίθετο είναι... Βλέπω ότι κοιτάτε όμως τον εκπρόσωπο της θεολογίας για να πάρετε τη συνένεσή του σε αυτό που λέτε. Δεν μπορώ να μην το παρατηρήσω αυτό. Ότι είναι αυτονόητο πως η επιστήμη έχει προσφέρει στη θεολογία, να δούμε τι προσφέρει και η θεολογία στην επιστήμη. Το δεύτερο είναι το πιο δύσκολο. Πάντως, αν ο διάλογος και το συνέδριο γίνει έτσι σε αυτούς τους τόνους, τους χαμηλούς, νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ. Οπότε, δόκτωρα Ασπρούλη, συμφωνείτε? Συμφωνώ. Το θέμα είναι να ξεκινήσουμε και οι δύο από μια αμοιβαία κατανόηση και ότι έχουμε ένα κοινό πεδίο έρευνας και μελέτης. Αν ξεκινήσουμε από αυτό, νομίζω ότι τα υπόλοιπα μπορούν να βρεθούν. Λοιπόν, το ερώτημα είναι, θα μπορεί να είναι, είναι ελεύθερο και για το κοινό το συνέδριο αυτό, ή θα είναι ένα επιστημονικό συνέδριο κλειστό για επιστήμονες μόνο? Το συνέδριο είναι ελεύθερο για το κοινό, αλλά αυτό που πρέπει να πούμε από τώρα, επειδή συμμετέχουν πάρα πολλοί από διάφορες χώρες. Παρασκευή και Σάββατο. Παρασκευή και Σάββατο. Μάλιστα. Ακριβώς. Στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, Βασίλειος Κωνσταντίνος 48. Άρα τι πρέπει να ξέρουν όσοι θέλουν να το παρακολουθήσουν? Αυτό πρέπει να ξέρουν είναι ότι η γλώσσα που θα γίνει το συνέδριο είναι τα αγγλικά. Μάλιστα. Άρα λοιπόν να ξέρετε πάρα πολύ καλά αγγλικά. Συνεννόηση. Βέβαια, γιατί είναι εκπρόσωποι από το εξωτερικό που θα έρθουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.